Πάμε. Για φέτος συμφωνία. Έλα, Φίλιππα. Πες κάπου να κάνεις μαλάκα. Μην το πεις μαλάκα στα γύφια. Εδώ. Κάνει καμπύλη. 3. Μαλάκα να γλυκύσεις. Πού θα και σε αλήθεια, ωγάρα! Κάτι φόβασε! Έλα, σηκώσω από εδώ, έλα. Τι θα κάνεις, από εδώ σου. Θα με πετάξεις απέναντι εδώ. Όχι, πρέπει να εδώ, έλα. Όχι, χέστηκε. Σε βλάκα. Έλα, τούτη. Έλα, τρελέ. Έλα, κάπτρα. Έλα, κάπτρα, πήδα. Παραλίγο τρογαίο. Μαλάκα, Έλα. Ποιος θα το πιάσει. Εγώ. Εσύ. Πέστε το μαλακιά, πέστε να βγει. Κάνει καμπύλη να πάει ψηλά. 1, 2, 3. Άιντε! Ναι, ρε παιχτάρα! Μουνί μας έκανες! Βγάλε, κάτσε εκεί τώρα ένα φόμπλα έτσι λίγο σιγά. Έλα, ψηλά ρε. Εσένα θα σε σκίσω, φέρε. Όλες σαν μαλάκα στο γράμμα. Έλα, φέρε. Μπορείς να βγει στα 3 μέτρα. Έλα, Το Τζούντι είδες που σχέστηκε. τι τον πέλεξε μέσα το Φίλιππα. Εγώ. 1, 2, 3.